Το κόμμα η Φιλελεύθερη Συμμαχία, το οποίο φαντάζομαι το παρακολουθείς από την αρχή, ήσουν και στη διακήρυξη του κόμματος, έχει κάποιες θέσεις που κοινωνικά θεωρούνται, είναι φιλελεύθερες, αλλά ενοχλούν τους αριστερούς. Ποιες οικονομικές λύσεις προτείνει το κόμμα αυτό για την κατάσταση την οποία βιώνουμε σήμερα? Το κόμμα αυτό δεν προτείνει τίποτα εξαιρετικά πρωτότυπο. Προτείνει τον μέσο όρο των οικονομιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτές προς τις οποίες έπρεπε να συγκλίνει η Ελλάδα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μιλάμε για έναν εξορθολογισμό ενός μηχανισμού και κυρίως μιλάμε για την αποποινικοποίηση των επιχειρηματιών, την αποποινικοποίηση των ανθρώπων που θέλουν να προοδεύσουν. Δεν περιμένουμε ούτε το σοσιαλιστικό παράδεισο, ούτε την Δευτέρα παρουσία. Σήμερα ένας άνθρωπος πρέπει να έχει την ευκαιρία να προοδεύσει, να βγάλει λεφτά, να τηρήσει ορισμένους κανόνες, να ζει σε μια ανθρώπινη κοινωνία, να δει το μεγάλο κάδρο, αν θέλεις, και να μην ομφαλοσκοπεί σε μια τρύπα φοβική όπως είναι η Ελλάδα των φασιστών ή των κομμουνιστών. Πόσα φιλελεύθερα κόμματα υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ποια είναι αυτά? Νομίζω ότι η Φιλελεύθερη Συμμαχία αγωνίζεται να δείξει τι είναι φιλελευθερισμός. Τα άλλα κόμματα νομίζω ή το χρησιμοποιούν, θα το έλεγα, υπερβολικά, καταχρηστικά, ή δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται. Δηλαδή είναι σαφές ότι ο φιλελευθερισμός που έχει να κάνει με το διαχωρισμό του κράτους, με ένα κράτος μικρό, με μη υποχρεωτική θρησκεία, με αποποινικοποιημένα ναρκωτικά, με ένα σωρό πράγματα τα οποία έχουν συνδεθεί με την αριστερά, σήμερα αποκαλύπτεται και δείχνει ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα κοινωνικά δικαιώματα ή είναι φιλελεύθερα ή δεν υπάρχουν. Δηλαδή αυτό το παραμύθι της αριστεράς με ένα σωρό ωραίες ιδέες, τις οποίες ποτέ δεν κατάφερε να τις πραγματοποιήσει γιατί δεν είχε ποτέ ιδέα του πόσο κοστίζουν και πώς γίνονται αυτά τα πράγματα, πρέπει κάποτε να τελειώνει. Είναι ρεζίλι πια να πιστεύουμε στο κοινωνικό πακέτο όπως το ευαγγελίζεται η αριστερά, χωρίς να ξέρει πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Απέδειξε πάρα πολλά χρόνια μετά ότι πολλά λέει αλλά λίγα κάνει. Ο συνασπισμός, παραδείγματος χάρη, ακόμα ψάχνει για δήμαρχο που να κάνει πολιτικό γάμο, όπως μας έλεγε ο Τσίπρας πριν από 4 χρόνια, θα έκανε. Πούντος. Ένας συνασπισμός φιλελεύθερων κομμάτων, ας πούμε Δράση, Δημοκρατική Συμμαχία, και δεν ξέρω ποια άλλα υπάρχουν, τη βλέπετε πιθανή? Η Δημιουργία Ξανά, η Δημοκρατική, διάφορα πηγαίνουν. Νομίζω ότι υπάρχει μια δυναμική και υπάρχει ένα δυναμικό φιλελεύθερων ανθρώπων στα περισσότερα πολιτικά κόμματα. Δεν ξέρω το λαό στο ΚΚΕ, αλλά μπας τους στα υπόλοιπα. Αυτοί οι άνθρωποι θα συναντηθούν, νομίζω ότι πρέπει να συναντηθούν και γίνονται διεργασίες σε αυτόν τον καιρό, ώστε να έχουμε μια λογική φωνή και ευρωπαϊκή φωνή στις επόμενες εκλογές. Δεν μπορεί να καταστραφεί η χώρα. Σκέφτεσαι να βάλεις υποψηφιότητα για πρόεδρο σε ένα τέτοιο συνασπισμό φιλελευθέρων κομμάτων? Όχι. Νομίζω ότι μου φτάνει το φιλελεύθερο κομμάτι του και έχει πολλά να κάνει εκπαιδευτικά σε ένα μεγαλύτερο συνασπισμό. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να κάνουμε ένα φροντιστήριο φιλελευθερισμού σε ένα χώρο μεγάλο που δεν το ξέρει, παρά να διεκδικήσουμε κάποια πρόθετα καθεδρία που εγώ τουλάχιστον έχω χορτάσει. Προσφάτως το κόμμα της κυρίας Μπακογιάννη, η Δημοκρατική Συμμαχία, αγκαλιάστηκε, ας πούμε, από το φιλελεύθερο κίνημα, το ευρωπαϊκό. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία είναι μέλος στο κόμμα, ναι. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία πόσο ακόμα δεν έχει γίνει μέλος του ευρύτερου ευρωπαϊκού κόμματος? Πρέπει να ξεφύγει λίγο από το παιδικό πάρκο που είναι ακόμα, έτσι να γίνει ένα κόμμα λίγο πιο ανάγνωστο. Χαίρομαι πολύ που η Δημοκρατική Συμμαχία είναι μέλος. Φαντάζομαι ότι θα έρθει ο καιρός να καταλάβει ολόκληρη τη φιλελεύθερη ατζέντα. Και αν στην Ελλάδα δεν είναι εύκολο να την ανακαλύψει, είμαι βέβαιος ότι οι Ευρωπαίοι θα τη θυμίζουν και θα τη ξαναθυμίζουν. Θα το κάνουμε και εμείς από εδώ. Δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε. Εγώ πιστεύω ότι όλοι οι χώροι μπορούν πραγματικά να πούνε ότι θέλουν να κάνουν κάτι σήμερα και όλα τα πρόσωπα, όπως ελέγχθη προσφυός, έχουν δικαίωμα σε ένα τίμιο ήμαρτον. Τώρα ένα άλλο θέμα. Θέλω να συζητήσουμε για την ποινικοποίηση της ρητορικής μίσους, των κηρυγμάτων μίσους που κάνουν η πολιτική και η θρησκευτική ταγή κατά κόρον στην Ελλάδα. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία, δυστυχώς κατά την άποψή μου, είναι κατά αυτής της ποινικοποίησης. Εσύ τι πιστεύεις γι' αυτό? Η Φιλελεύθερη Συμμαχία έχει μια εξαιρετική ευαισθησία στο θέμα της ελευθερίας του λόγου. Νομίζω ότι έχει δίκιο να έχει πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία δεν έχει μπει σε λεπτομέρειες αυτό που λέτε διεθνώς hate speech. Και εν πάση περιπτώσει, πολύ πρόσφατα, νομίζω ότι έγινε μια συζήτηση πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί ήταν πάνω σε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Αυτή την καταδίκη του Κώστα Πλεύρη, επιτέλους, ενός ναζιστή που δεν ενοχλείται πολύ σε αυτή τη χώρα όπως θα έπρεπε.
από πολλούς, αλλά εν πάση περιπτώσει καταδικάστηκε 10 μηνάκια, διότι εξύβρισε έναν άνθρωπο, μια γυναίκα, άντρες, λόγω της ομοερωτικής του προσανατολισμού τους. Αυτό φαντάζομαι ότι καταλαβαίνει όλος ο κόσμος ότι είναι μια εξύβριση. Το να πεις έναν άνθρωπο ανώμαλο, ανήθικο, διαστραμμένο, γλιώδη, κάθαρμα, αήθη και σύχαμα, δεν νομίζω ότι είναι μια επιστημονική άποψη, μια γνώμη, αν θες, ένα επιχείρημα. Αν νομίζει κανένας ότι μπορούν να του πούν αυτά τα πράγματα. Και ας μην ήταν ομοφυλόφιλος, ήταν μανιάτης, ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, βουδιστής, ότι δεν θα έκανε μήνυση, νομίζω ότι μας δουλεύει. Είναι προσωπικές προσβολές. Καταλαβαίνω την τάση, τη φιλοσοφική της ελευθερίας να πει ότι να καταργηθεί το ποινικό δίκαιο και να είναι όλα με αγωγές. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Δεν θα γίνει στην πλάτη των ομοφυλόφιλων αυτό, ούτε των θυμάτων των εγκλημάτων μίσους. Νομίζω ότι τα εγκλήματα μίσους είναι βία, δεν είναι έκθεση ιδεών. Ο Κώστας Πλεύρης δεν καταδικάστηκε για την άποψή του ότι η ομοφυλοφιλία είναι διαστροφή. Καταδικάστηκε για όλο το παραπάνω που είναι μια βάρβαρη προσβολή της προσωπικότητας και της τιμής ανθρώπου. Πολιτών. Οποιοδήποτε. Απλώς επειδή συνήθως τα κηρύγματα μίσους οδηγούν και στα εγκλήματα μίσους, γι' αυτό το λέω. Ότι... Είναι μια πάρα πολύ λεπτή γραμμή που θα χαρώ να συζητούμε συνέχεια και να υπάρχουν διαφωνίες. Δηλαδή υπάρχει και περίπτωση αλλαγής αυτού του. Της άποψης της φιλελεύθερης μαχίας. Μπορεί και να δεχτεί την ποινικοποίηση. Το πιο σωστό είναι να κρίνεται κατά περίπτωση. Να δούμε αυτό. Είναι γνώμη ή είναι βία. Δηλαδή, κρίμα που έκλεισαν νωρίς τα στρατόπεδα συγκέντρωσης και δεν έγιναν όλοι οι Εβραίοι σαπούνι, μπορεί να είναι μια άποψη. Μπορεί να είναι μια πολύ σοβαρή άποψη. Τσακίστε τους διάφορους. Αυτό τι είναι, άποψη. Ή το να μην αποδέχονται ότι έχει γίνει το ολοκαύτωμα των Εβραίων και των ομοφυλοφίλων. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Νομίζω ότι θα είναι ανάγκη.